Μπράβο από πίσω, μπράβο! Μπράβο ρε, μπράβο. Ανεβείτε όλοι ρε, ανεβείτε! Μανώλη, βγάλ' τους! Γιάννη! Μπράβο Γιωργάρα! Μανώλη! Μανώ! Πιο κοντά η γραμμή! Ανεβαίνει η επίδεση, ανέβα στην ομάδα! Πιέστε τον, πάμε, μπράβο, μπράβο! Ήρεμα, πίσω σου είναι. Δεν πειράζει, μαρκάρουμε! Ανοίχτε! Μάριε! Μάριε! Πούστη μου. Περάκι μου, έλα! Πήρα βρε! Κράτα, κράτα! Μπράβο! Μπράβο Στέλιο! Μπράβο! Γαραντώνει πας απ' την άλλη μεριά και δεν μπορεί να σε βρούνε. Μπράβο! Μπράβο Μαρτιό, μπράβο! Εκεί σταματάει η φάση, μπράβο! Έλα Κώστα, Κώστα. Πάρε ένας, Αλλάξτε με το Λευτέρη. Εσύ δεξί μπακ, Λευτεράκη, δεξί χάφ έλα. Γιώργο, εσύ δεξί μπακ. Δεύτερο. Ωραίο, έλα. Μπράβο, δεν πειράζει! Γιώργο, μίλα!